Θήκες και τζάμια. Τι πρέπει να προσέξω, ποια θήκη είναι η κατάλληλη για το κινητό μου και ποια είναι τα βασικά πράγματα που πρέπει να δεις πριν αγοράσεις την αγαπημένη σου θήκη. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Αν σου αρέσουν και άλλες για βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί subscribe και το καμπανάκι να μην χάσεις κανένα από ένα βίντεο. Επίσης, δείξτε μας dimigeo.gr αλλά και Instagram για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone, αλλά και όχι μόνο. Ήρθε λοιπόν η αγαπημένη μου Banks. Βασικά η συζήτηση έγινε ως εξής. Banks, θέλω να κάνω ένα βίντεο για θήκες τζαμάκια 2023. Θέλω να μου προτείνεις κάποιες θήκες, να μου δώσεις κάποιες θήκες να κάνουμε το βίντεο. Έτσι λοιπόν η Banks ήρθε, εξηγήθηκε καλά, έστειλε εδώ πέρα μπόλικες και τζαμάκι αυτή τη φορά, να τσεκάρουμε, να δούμε ποιο είναι το ιδανικό τζάμι για το κινητό σου, ποιες είναι οι βασικές προϋποθέσεις που πρέπει να έχει η θήκη σου και τι πρέπει να προσέξεις. Γενικότερα, ξέρετε πολύ καλά ότι είμαι πολύ κατά των αυθεντικών θηκών. Όσοι ακολουθείτε παλιότερα, έχετε δει και τα προηγούμενα βίντεο που έχουμε κάνει για θήκες τζάμια και έχετε καταλάβει λίγο πολύ ότι είμαι κατά, καθώς χαλάνε όπως όλες οι θήκες. Έτσι λοιπόν, δεν είμαι της άποψης να πας να δώσεις 40, 60, 50, 70 ευρώ για να αγοράσεις μια αυθεντική θήκη της Apple, καθώς θα τη βαρεθείς και είναι μια θήκη η οποία θα χαλάσει στο χρόνο όπως χαλάνε όλες οι υπόλοιπες θήκες. Δεν σημαίνει ότι επειδή έχει 70 ευρώ δεν θα χαλάσει, προφανώς και θα χαλάσει και θα χαλάσει ίσως και πιο γρήγορα από τις υπόλοιπες θήκες της αγοράς. Ποιες θήκες λοιπόν προτείνω? Οι θήκες γενικότερα που προτείνω δεν είναι ακριβές. Οι θήκες που προτείνω γενικότερα είναι θήκες οι οποίες απλά έχουν κάποιες βασικές προϋποθέσεις πρέπει να προσέξεις. Η συγκεκριμένη θήκη που φοράω στο κινητό μου εδώ και 1,5 μήνα από τότε που έχω αγοράσει το τηλέφωνό μου είναι η θήκη της ESR. Η θήκη ESR δεν είναι πάρα πολύ γνωστή θήκη και φυσικά δεν είναι από τις θήκες τις οποίες έχω προτείνει κατά καιρούς. Πήρα λοιπόν μια πρόχειρη θήκη για να έχω και το κινητό μου και έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένος και λοιπόν είναι μια από τις εταιρείες οι οποίες προτείνω. Θα δεις κάτω στην περιγραφή ένα link το οποίο έχω κάνει στο Scrooge και προτείνω και κάποιες θήκες και εκεί, οπότε μπορείς να πας να τσεκάρεις, να πατήσεις το link που βρίσκεται δίπλα ή κάτω ανάλογα από που θα το δεις και να πατήσεις να αγοράσεις από εκεί πέρα τη θήκη για να μην μπερδευτείς. Πάμε παρακάτω λοιπόν όμως να δούμε τι πρέπει να προσέξεις για να αγοράσεις την αγαπημένη σου θήκη. Ποιες είναι οι βασικές προϋποθέσεις που πρέπει να έχει μια θήκη για να προστατεύει 100% το κινητό σου. Πάμε λοιπόν να δούμε και να αναλύσουμε ποια είναι τα τρία βασικά πράγματα που πρέπει να προσέξεις στις θήκες. Γενικότερα, έχω πει ούκο λίγες φορές ότι τρία είναι τα βασικά πράγματα που πρέπει να προσέχουμε στις θήκες τις οποίες έχουμε. Πρώτο και βασικό πράγμα είναι οι γωνίες. Οι γωνίες λοιπόν που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι κάποιες θήκες έχουν αυτά τα bumpers. Συνήθως έχουν οι διάφανες θήκες και όχι οι κλασικές χρωματιστές θήκες που γνωρίζουμε. Αυτά τα bumpers λοιπόν είναι πολύ βασικά αν θέλεις να προσέξεις το κινητό σου και τις γωνίες του κινητού σου. Όταν το κινητό σου πέσει κάτω, χτύπα ξύλο, αυτά τα bumpers θα σε προστατεύσουν τόσο στο σημείο που βοηθήσει ώστε να μην χτυπήσει το κινητό σου. Αυτά τα bumpers επίσης απορροφούν τους στρανταγμούς, οπότε αν υπάρχει περίπτωση το κινητό σου να το πετάξει κάπου, αυτό το πράγμα θα σε βοηθήσει. Όπως είπα, κυρίως οι διάφανες έχουν τέτοιο πράγμα και όχι τόσο οι θήκες, οι χρωματιστές με τα σχέδια, οι πολύχρωμες και ούτω καθεξής. Φεύγω από τα bumpers και πάμε να δούμε το δεύτερο πράγμα το οποίο πρέπει να προσέξεις για μια θήκη. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να προσέξουμε λοιπόν είναι το δόντι πίσω στις κάμερες. Οι περισσότερες θήκες αυτό το πράγμα δεν το έχουν και κάποιες το έχουν. Είναι ένα πολύ βασικό πράγμα το οποίο πρέπει να προσέξεις. Εδώ πέρα βλέπετε ότι οι κάμερες δεν είναι πιο ψηλά από την θήκη. Δηλαδή αυτό το δοντάκι που λέω εγώ είναι ένα εξόγκωμα το οποίο βγαίνει λίγο πιο ψηλά και βοηθάει πιο πολύ σε ποιο πράγμα. Όταν εσύ ακουμπήσεις το κινητό σου με την πλάτη του, θα ακουμπήσει το πλαστικό της θήκης σου και δεν θα ακουμπήσουν οι κάμερές σου κάτω στο τραπέζι. Οπότε αυτό θα σε προστατεύσει να μην χαζονιστούν οι κάμερές σου πίσω. Βέβαια, οι κάμερες πίσω, να σημειωθεί ότι έχουν κρύσταλλο ζαφύρι που είναι λίγο σπάνιο να γρατζουνίσει. Αλλά η προστασία είναι το βασικό πράγμα. Και φυσικά το τρίτο πράγμα που πρέπει να προσέξεις είναι το δόντι στην μπροστά επιφάνεια της οθόνης. Δηλαδή, βλέπετε εδώ πέρα ότι στην οθόνη. Η οθόνη μάλλον είναι λίγο πιο χαμηλά από την θήκη. Η συγκεκριμένη θήκη, πέραν το ότι είναι λίγο πιο ψηλά, έχει και ένα βασικό ακόμα θετικό. Είναι ότι εδώ πέρα στις γωνίες επάνω έχει εξόγκωμα λίγο πιο ψηλά και μπροστά και πίσω. Είναι κάτι το οποίο είναι θετικό το συγκεκριμένο πράγμα και κάποιες θήκες το έχουν, οπότε σε βοηθάει σε περίπτωση που ακουμπήσεις το τηλέφωνό σου με την οθόνη κάτω, να μην έρθει καθόλου σε επαφή η οθόνη με την επιφάνεια που θα το ακουμπήσεις.
Πάμε λοιπόν να τσεκάρουμε τώρα και κάποιες από τις banks, τις θήκες που μας έχει στείλει, για να δούμε λίγο τις διαφορές. Η συγκεκριμένη, όπως είπα, είναι της ESR και έχει κοντά στα 10 ευρώ. Αυτές είναι λίγο πιο ακριβές, έχουν κοντά στα 15 με 20 ευρώ, ανάλογα. Αυτή είναι η πιο φθηνή από όλες, έχει γύρω στα 10 ευρώ. Αυτή επίσης είναι κάπου και γύρω στα 12-13. Και αυτή είναι οι Kevlar, οι οποίες ξεφεύγουν και επειδή είναι carbon και είναι το υλικό που φτιάχνονται τα carbon, είναι λίγο πιο τσιμπημένες σε τιμή. Πάω να ανοίξω λοιπόν την συγκεκριμένη θήκη, η οποία με έχει εντυπωσιάσει πολύ, καθώς έχει το ίδιο χρώμα με το τηλέφωνό μου. Άμα παρατηρήσετε, έχουν φτάσει το χρώμα ακριβώς στο ίδιο, οπότε βλέπεις ότι αν την κουμπώσεις δεν έχει διαφορά περιμετρικά. Έχω να πω ότι έχουν φτιάξει ίδιες θήκες σε διαφορετικά χρώματα που είναι κοντά στο Natural Titanium και φυσικά στα άλλα δύο χρώματα που έχει κυκλοφορήσει η Apple. Η συγκεκριμένη θήκη επίσης έχει το δόντι που είναι το εξόγκωμα στις κάμερες, είναι καουτσούκ αρκετά μαλακό, πίσω είναι λίγο πιο σκληρό και περιμετρικά γύρω γύρω δεν έχει τα pampers που λέμε, αλλά είναι εξίσου μαλακιά ώστε να μπορεί να απορροφάει τους κρανταχμούς στο ακούμπισμά της. Όπως βλέπετε, έχει και πίσω στις κάμερες το δόντι λίγο πιο ψηλά και φυσικά στην οθόνη που προεξέχει λίγο πιο ψηλά. Οπότε θετικό για τη συγκεκριμένη θήκη. Πάω να ανοίξω την δεύτερη θήκη, η οποία είναι η διάφανη, και θα τη συγκρίνουμε με την EASR, τη συγκεκριμένη θήκη. Αυτή η θήκη είναι η μαλακή η θήκη, είναι αυτή δηλαδή που μπορεί να είναι λίγο πιο εύκαμπτη, κάτι που αυτή δεν είναι. Αυτή εδώ είναι πιο σκληρή. Κάτι το οποίο δεν προτιμώ σε θήκες, αλλά η συγκεκριμένη θήκη της Banks, ναι μεν σκληρή, αλλά είναι πάρα πολύ καλή σε ποιότητα υλικού. Δηλαδή το πλαστικό δεν είναι τόσο σκληρό. Ναι μεν δεν λυγίζει, αλλά είναι αρκετά σκληρή. Βλέπετε επίσης ότι εξίσου και αυτή έχει το δόντι γύρω γύρω από την οθόνη και έχει φυσικά και τα εξογκώματα που έχει και αυτή λίγο πιο ψηλά μπρος αλλά και πίσω στις γωνίες, στις τέσσερις γωνίες. Φυσικά οι κάμερες είναι λίγο πιο μέσα. Το κακό με αυτήν είναι επειδή είναι πλαστικό. Ακούγονται τα κουμπιά, δεν ξέρω αν ακούγονται, δηλαδή το κουμπί εδώ και εδώ ακούγονται. Και βγαίνει λίγο δύσκολα σε σχέση με τις άλλες δύο. Και να ανοίξω και την Kevlar, η οποία ναι μεν Kevlar και δεν λυγίζει καθόλου, αλλά η συγκεκριμένη θήκη, ενώ είναι Kevlar, γύρω γύρω περιμετρικά είναι καουτσούκ. Κάτι το οποίο σε προστατεύει όταν ακουμπήσει κάτω το κινητό σου και είναι και από τις θήκες που είναι από τις αγαπημένες μου και λίγο πολύ όσοι βλέπετε story και έχετε δει όλα αυτά τα χρόνια που χρησιμοποιώ πάρα πολύ αυτή την θήκη. Αυτή η θήκη θα μπορούσε να πούμε είναι Γιώργος. Οι γωνίες εδώ πέρα φυσικά είναι flat, δεν είναι λίγο πιο φουσκωμένες όπως είναι εδώ, αλλά το περιμετρικό γύρω γύρω είναι πάρα πολύ καλό και premium. Φυσικά έχει το δόντι στην κάμερα όχι τόσο όσο έχουν οι άλλες δύο θήκες και πίσω στις κάμερες φυσικά υπάρχει το εξόγκωμα, αλλά όχι τόσο όσο είναι σε αυτές τις θήκες. Συγκεκριμένα από τις τρεις, η ASR είναι αυτή που έχει το μεγαλύτερο εξόγκωμα πίσω. Κάτι το οποίο και η Spigen αντίστοιχα έχει ακριβώς την ίδια ποιότητα υλικού, αλλά ακριβώς και την ίδια ποιότητα πίσω σε εξογκώματα και γενικότερα προστασία περιμετρικά. Τη Spigen, όπως ξέρετε, λίγο πολύ τις προτιμώ και τις συστήνω ανεπιφύλακτα, όπως επίσης συνιστώ και τα τζάμια που θα δούμε ευθύς αμέσως. Το τζάμι λοιπόν που φοράω είναι της Spigen. Είναι από τα καλύτερα τζάμια και είναι αυτά που ουσιαστικά δεν φουσκώνουν την μπροστά επιφάνεια της οθόνης, αλλά είναι και αυτά που έχουν και την καλύτερη υφή. Γενικότερα είμαι της άποψης ότι το κινητό σου πρέπει να έχει καλή υφή στο τζάμι μπροστά και να μην είναι πολύ μεγάλη απόκληση από την υφή που σου δίνει η οθόνη του κινητού σου. Γενικότερα τα Spigen, τα τζάμια είναι αυτά που δεν σπάνε εύκολα, είναι αυτά που δεν χαράζουν εύκολα και είναι αυτά που φυσικά έχουν την καλύτερη ασφάλεια στην προστασία οθόνης. Χωρίς επίσης να σου χαλάει την αφή σου. Είναι τζάμια τα οποία είναι λίγο πιο τσιμπημένα, δηλαδή μπορεί να βρεις τζάμι Spigen 12-17 ευρώ, αλλά είναι κάτι το οποίο πραγματικά αξίζει γιατί δίνεις 1500 ευρώ για τηλέφωνο και δεν χρειάζεται να μην δεν πάρεις ένα καλό τζάμι. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση, πιο απαραίτητη ακόμη και από την θήκη. Η θήκη θα προστατεύσει ό,τι και να είναι. Το τζάμι όμως, αν δεν είναι καλό, δεν θα σε προστατεύσει. Οπότε μην κάνετε περικοπές στα τζάμια, δώστε λίγο παραπάνω για ένα καλό τζάμι. Εμένα η Banks μου έστειλε το Screen Protector το δικό της για να το τσεκάρω. Είναι επίσης εξίσου και πάρα πολύ καλό. Αν δεν βρείτε Spigen τζάμια τα οποία συνιστώ,
καλό θα ήταν να πάρετε ένα τζάμι το οποίο είναι τουλάχιστον 5D. Δηλαδή έχει την έξτρα προστασία, δεν είναι κάτι απλό σε σχέση με τα υπόλοιπα. Και όταν βρείτε κάτι καλύτερο σε ποιότητα, φυσικά να το αλλάξετε. Πάμε λοιπόν να τσεκάρουμε λίγο την premium συσκευασία που με έχει εντυπωσιάσει. Εδώ πέρα είναι το installation kit, είναι ένα φακελάκι το οποίο ανοίγεις από εδώ πέρα πίσω. Ανοίγεις και μέσα έχει ένα μαντιλάκι το οποίο είναι υγρό, που σου λέει ένα κιόλας ότι πρώτα σκουπίζεις την οθόνη σου με το υγρό μαντιλάκι. Μετά σου έχει εδώ πέρα δύο, το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι ένα μαντιλάκι το οποίο είναι μικροϊνών και σου γράφει πάνω το 2 το μαντιλάκι πάνω και πίσω έχει το λογότυπο της Banks. Μπράβο στην Banks, πάρα πολύ τίμιο το μαντιλάκι το συγκεκριμένο. Μ' αρέσει που είναι χαραγμένο πάνω στο μαντιλάκι το 2. Φυσικά σου έχει το 3 που είναι το αυτοκόλλητο, το οποίο ταμποναριστά βγάζεις από πάνω τυχόν χνουδάκια ή αν έχει καμιά τρίχα, και σου έχει και το 4 το οποίο επίσης ταμποναριστά μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να βγάλεις αυτά. Πάμε να δούμε λοιπόν το τζαμάκι, το οποίο έρχεται σε μια πολύ premium συσκευασία, την οποία μ' άρεσε πάρα πολύ. Έχει εδώ την προστασία αυτή και ουσιαστικά βάζεις επάνω στο iPhone σου το τζαμάκι, τραβάς εδώ πέρα κάτω χρακ και κουμπώνει και φάπτει πάρα πολύ εύκολα το τζαμάκι πάνω στο κινητό σου. Πάρα πολύ easy στην τοποθέτηση και πάρα πολύ καλό στην ποιότητά του. Δεν θα το βάλω αυτή τη στιγμή γιατί φορά ένα πάρα πολύ καλό τζαμάκι της Spigen, το οποίο είναι και σχετικά ακριβό. Όταν σπάσει θα τσεκάρουμε και θα σας πω σε story στο Instagram. Θα σας ενημερώσω σε story στο Instagram για την ποιότητα του συγκεκριμένου όταν το φορέσω. Οπότε αν δεν έχεις κάνει follow στο Instagram, πάνε να τσεκάρεις γιατί ανεβαίνουν και πολύ περισσότερα πράγματα. Κάτω στην περιγραφή θα σας έχω link από το Scrooge με τα τζαμάκια τα οποία προτείνω. Έχω κάνει ένα βίντεο και εκεί πέρα και μπορείς να βρεις, αν μπαίνεις από laptop ή από κινητό κάτω ή από αυτή την πλευρά, τα τζαμάκια τα οποία προτείνω. Τις θήκες τις οποίες προτείνω. Έχω και την EASR, είναι γύρω στα 10 ευρώ η συγκεκριμένη θήκη, όπως σας είπα. 10 με 12 ευρώ περίπου. Banks επίσης και φυσικά θα έχω και κάποιες θήκες της Spigen. Ένα ακόμα πράγμα και θέμα που πρέπει να θίξουμε είναι οι κάμερες και είναι φυσικά η προστασία των καμερών. Υπάρχουν δύο ειδών τζαμάκια για την προστασία των καμερών, κάτι το οποίο εγώ προσωπικά δεν συστήνω, καθώς είμαι της άποψης ότι έχεις πολύ καλούς φακούς και βάζεις πλαστικά ή έστω αυτά τα χαζό τζάμια πίσω στις κάμερες, οπότε χάνεις την ποιότητα των καμερών σου. Αν είσαι από αυτούς που θέλεις να προστατεύσεις, by the way, τις καμερές σου, συστήνω τις τάπες και όχι αυτή την επιφάνεια, την ολική επιφάνεια που έχουν πίσω για την προστασία των καμερών. Οι κάμερες πίσω έχουν κρύσταλλο ζαφύρι, οπότε δεν σπάει τόσο εύκολα. Οπότε, αν θέλεις να βάλεις Sony και D προστασία πίσω στις καμερές σου, συστήνω τις τάπες που είναι μεμονωμένες και όχι αυτή την ολική επιφάνεια που έχει πίσω στις κάμερες. Βασικό πράγμα που πρέπει να σας πω είναι ότι δεν χρειάζεται να πάρεις armor θήκες και θήκες τις οποίες να είναι πάρα πολύ φουσκωμένες για να προστατεύσουν το κινητό σου. Minimal θήκες και θήκες οι οποίες ναι, προστατεύουν αν έχεις αυτά τα τρία βασικά πραγματάκια. Δεν χρειάζεται να έχεις πολύ εξογκωμένες θήκες γιατί οι θήκες πρέπει να είναι minimal και το κινητό σου να είναι προστατευμένο τόσο όσο χρειάζεται. Δεν υπάρχει λόγος να πάρεις θήκη η οποία να είναι τεράστια και κάνει το κινητό σου δύσχριστο στο χέρι. Βασικό και πολύ βασικό φυσικά είναι πάντα και προϋπόθεση βασική το grip που έχει η θήκη στο χέρι. Να μην γλιστράει και να είναι θήκη η οποία είναι πάλι στην ίδια αναλογία με το κινητό σου. Πείτε μου κάτω στο σχόλιο αν είστε από αυτούς που χρησιμοποιείτε armor θήκες, ποιες θήκες προτιμάτε, αν θέλετε να βάλετε clear θήκες, αν θέλετε να βάλετε θήκες οι οποίες έχουν χρώμα και φυσικά να κάνουμε μια όμορφη συζήτηση στα σχόλια. Ένα ακόμη πραγματάκι κλείνοντας να πω είναι ότι αυτό το πράγμα εδώ πέρα πίσω δεν το χρειάζεσαι και δεν το έχεις μια βασική ανάγκη όπως έχει και αυτό. Είναι κάτι το παίρνουμε πραγματικά για το flex και είναι ουσιαστικά σε εισαγωγικά να κάνει λίγο πιο δυνατό τον μαγνήτη. Αυτό το πράγμα κυρίως υπήρχε στα αρχικά MagSafe τηλέφωνα που έχει κυκλοφορήσει η Apple και κάνανε λίγο πιο safe το μαγνήτη όταν κολλούσε πίσω ο μαγνητικός φορτιστής. Κάτι το οποίο δεν χρειάζεσαι αλλά είναι όμορφο να υπάρχει στις θήκες για να τις κάνει λίγο πιο καλέσθητες μεταξύ μας αυτά. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Πείτε μου κάτω στο σχόλιο φυσικά ποιες θήκες προτιμάτε, όπως είπαμε. Μην ξεχάσεις να δεις το link της περιγραφής στο Scrooge για να πας να τσεκάρεις κατευθείαν το link που σας έχω και φυσικά να αγοράσεις από δίπλα τις θήκες που έχω περιμετρικά για να είναι αυτές που συστήνω και προτείνω φυσικά.
Δεν ξεχνάς επίσης dimage.gr αλλά και Instagram για να μην χάσεις νέα και tips για iPhone, αλλά και όχι μόνο. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.